Καταρχάς, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε reload και θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς παίζετε reload? Επίσης θέλω να πατήσετε ένα like, ένα subscribe και πάμε στο βίντεο. Dropping, λοιπόν, dropping. Πού πέφτουμε. Μην μου πείτε να πέσουμε, ξέρω εγώ, εκεί πέρα κάτω, θα τρελαθώ. Πέσουμε τη Towers, δεν πάω να παίξω εγώ. Έλα, γιατί ο άλλος θέλει τη Towers? Όχι τη Towers, κατεβείτε κάπου αλλού, πάμε, ξέρω εγώ. Ξέρεις μπρο, είναι elite. Δεν μ' νοιάζει η ψαράς. Καλά. Όχι, όχι! Τι είπαμε, όχι. Δεν είναι καλό το λες. Είναι καλό να υπάρχει, ξέρω εγώ. Όχι εδώ τώρα. Ωραία. Μην ξαπέταξε καμία τέτοια, εντάξει. Ανάλογα είναι χρήσιμο. Ρε, λογικά, χρυσή σκάρ, χρυσό πάμπ. Ναι ρε, αυτός είναι ο pro player της καρδιάς μου του 2002. Ναι. Αυτό είναι μια αλήθεια. Είναι το lag, είναι το lag. Μην είστε από πάνω μου μπρο, θα τρελαθώ, είστε από πάνω μου. Θα φάω jump. Τα αστείο. Τι, what? Μπρο, με κάψει τον εγκέφαλο που ελπίζω να έχω ακόμη. Μετά από αυτό που άκουσα. Τι TV βρε. Ναι βρε. Άσε. Ένα λίγο καλό edit δεν μπορώ να κάνω. Έχω ξεχάσει να κάνω edit. Αλλά θέλω να κάνω λίγο edit. Μη κάνεις έτσι μπρο, θα σε βρίσω εγώ τώρα. Σε βρίσω. Μπροστά μου δεν τρέπεσαι. Όχι, ντρέπεσαι, γι' αυτό το έκανες. Στο μικρό σου αδερφό ρε, που ακούει βρυσίες και δεν έχει θέμα. Ξέρω εγώ. Για να μην τρεχαντάρω. Αυτό είναι μια αλήθεια. Τι είπα? Ωραία. Όχι, είναι αλήθεια ότι όντως ξέρω βρίσκες. Ποιος... Ξέρεις τι είναι όντως, δεν ξέρει το άλλο τι είναι, και απλά το είπα μια μέρα. Δεν είπα σε σένα, στον άλλον που δεν ξέρει όντως. Ξέρω εγώ. Σημαίνει γη, άξονας, γαμό. Αυτό είναι μια αλήθεια. Μπρο, εννοεί, αυτό που λέω, εννοεί της άξονας βρισιά. Μπορούμε περίμενα να μαζέψουμε και λίγα μάτσα. Λίγα μάτσα μούτσα, ξέρω εγώ, όχι. Δεν θα βρίσω. Δεν θα κάνω βρυσίδι. Είμαι καλό παιδί. Δεν βρίζουμε εμείς. Εμείς πίνουμε μόνο νερό, είμαστε μάγκες. Από κάτω ρε, από κάτω. Ναι, από εδώ, βλέπεις. Περίμενα, κρατήστε μπιλίτς, κρατήστε το όπλο.
εδώ κάτω, εδώ κάτω. Εδώ κάτω. Εδώ κάτω, εδώ. Ρε. Χτίζει και σκάλα. Ναι ρε, μα ναι. Τον έφαγα. Πρόλαβα, εντάξει. Πριν φύγει. Μα τι γίνεται αυτό με το ίντερνετ μου μέσα. Ώστε. Ρε που πήγες. Ρε σε ψάχνα. Ακολουθούσα τον άλλον, νόμιζα ότι είσαι εσύ. Μιλάς μες στο μάικ, ρε. Λακείς μη κάνετε. Ρε ο άλλος τι πετυχαίνει. Δεν πέτυχε όντως. Όχι. Βοήθεια, κάτω εσύ please. Μόνο δεν μπορώ να το σώσω έτσι. Με φουλού κι εγώ. Πού είναι ρε. Ωραία, πού είναι ρε πατάνε. Ρε, μέσα από το build πέρασε ότι πας, μέσα από το build. Ωραίο αυτό, ωραίο. Μέσα από το build όλο. Όλο αυτό πέρασε μέσα από το build ρε. Μέσα από το build. Ρε φίλε μου βαράνε με σκάρι και πάμε, τι θες να κάνω. Όταν με βαράς με σκάρι και πάρε, με πάμε, δεν μπορώ να κάνω εγώ κάτι. Πεθάνεις μέχρι τα όπλα αντίπαλου. Και αυτό το παιδί. Πώς μιλάει. Όχι. Είναι δεν το ότι πας. Ότι πας είναι ότι πας που δεν πας. Ναι. Είναι. Σου εύχομαι να μου πάρεις το καλύτερο loot όλων των εποχών. Σου το εύχομαι να πάρεις και τα καλύτερα kills όλων των εποχών. Να έχεις pump και shotgun μέσα. Έτσι. Όπα βρε. Τι πήγαμε και έκανα. Έλα εδώ μπρο. Εδώ στον καριτοσπάστη. Ο καριτοσπάστης πεθαίνει. Γιατί το σπαμάρουν με ένα. Τι είναι αυτό το ίντερνετ μου. Γιατί αυτό το ίντερνετ. Okay. Ρε, βάλτε κάτι. Ρε, βάλτε κάτι τουλάχιστον να παίξουμε. Κοιτάτε τι θα είναι. Όχι, θα βάλουμε αυτό. Θα βάλουμε αυτό. Μισό. Θα μπούμε σε αυτό. Ρε, αυτό έχει απ' όλα, ρε. Όχι, ρε. Θέλω να παίζω καλά, ρε φίλε. Όχι σαν να είμαι παγιδευμένος, please. Αλλάξτε το, βάλουμε εκείνο. Ρε, δεν με νοιάζει, είναι Riviera, δεν θα είναι 2v2. Ποιος ήταν τι? Ρε φίλε, και στραβοκα... Και μπρο, και θες να φας κάτι ρε φίλε. Και μέχρι να σου φάρω φαγητό, τρως εσύ φαγητό, εντάξει. Για να ακούσουμε. Δεν θυμάται, αμνησία. Αμνησία έπαθε. Αμνησία. Αμνίζιακ. Δεν παίζει να το σώσω. Τι ακούω. Άλλος θα πάει να χορέψει ρε. Δεν γίνεται, όχι ρε. Ναι, όχι, σίγουρο. Θα βάλω μεγάλο βίντεο, θα βάλω 3 ώρες βίντεο ρε φίλε, θα κάτσω έτσι. Δεν γίνεται.
Τα ακούω όλα. Όλα τα ακούω όλα. Ωραία, θέλετε να το πάμε 2v2 τι? Όλος δεν ξέρω τι έκανε. Εγώ με ποιον πάω? Όχι, όχι, όλος δεν φύγα κάνει 300 χρόνια. Καλημέρα, πάμε μαζί, έλα. Θα τον φάω. Θα του φάω το χέρι. Θα του φάω το χέρι με αυτό που παίζει. Αυτό είναι σίγουρο. Ρε φίλε. Το ίντερνετ. Γιατί έτσι. Επιτέλους μετά από 2 εβδομάδες θα κάνω λίγο tryhard. Στο μαύρο, έλα. Είναι παππούς ρε, έπαιζε το 2017 Fortnite ρε, δεν είναι αρκετό για να μ' ακού. Υπάρχει γιαγιά που είναι 85 ρε. Κι εγώ 5. Τι εννοείς, κι εγώ 5. 2 χρόνια διαφορά εσύ. Φάτο. Ρε, ακίνητος, όχι μπρο, ακίνητος άσα ακούνες, ο Στεφ. Ωραία. Γιατί δεν ξέραμε αν είσαι ακίνητος ή αγέλας ή ακούνητος και τα τρία ήσουν. Στο καλό έγινε. Θες να σε κάνω λίγο ένα emboting. Έλα εδώ. Καλά εντάξει. Αυτό θα είχα έτσι καλώς κάποιον. Το πλυντήριο. Οκ. Ξέχασα το recording. Ξέχασα να κάνω recording εδώ και 1 λεπτάκι. Τώρα έφυγε όλο το 1 λεπτό. Μα είναι εύκολο να τρώσει snipe. Ξέρεις, δεν είναι εύκολο να φας προ παίκτες. Αν είναι παλιοί έτσι. Άμα δεν είναι παλιοί τους τρως εύκολα. Αλλά είναι προ. Τι, ούτε καν. Εγώ δεν θα το πάω. Όχι. Εγώ δεν θα πάω. Όχι, είναι glitch. Είναι glitch μπροστά σου. Δεν το έκανα. Όχι. Μην το κάνεις, άστο. Ρε. Ήθελα να το φάω εγώ ρε φίλε. Έκανα double edit, ναι. Χαμήλωσε τη φωνή ρε μπρο, χαμήλωσε τη φωνή μου απλά. Ναι. Τι φωνάζω ρε. Μπρο, έχω κάποιο θέμα με τα αυτιά μου. Βλάκας μου. Αυτό δεν σίγουρα τι μου είπες τώρα. Εγώ ξέρω, εγώ είμαι εγώ και αυτός και όχι. Δεν φωνάζω ρε φίλε, το έχω χαμηλωμένο ρε φίλε. Το έχω χαμηλωμένο και λέει και τη φωνάζω κιόλας. Πού χαμηλωμένο το έχω. Λέω έτσι κιόλας. Τι λέει ρε φίλε. Μπρο, έχω και... Τι ακούω. Ο άλλος κάνει τον Αλβανό. Ο επτάμενος Αλβανός. Αυτό είναι μια αλήθεια.
Ναι, εντάξει, καλά. Το μακαρένι. Το μακαρένι. Σε πετυχαίνει, λάθος εδώ. Εδώ είσαι λίγο λάθος, τι έκανα. Τι έκανε ο τυπάς. Αυτό είναι μια αλήθεια για το παιχνίδι μου. Καλά ρε φίλε, άμα το πάμε έτσι. Τι με, ονειρεύσου. Επειδή είσαι καλός. Ερώτηση, να ρωτήσω κάτι. Ο άλλος αυτός πώς λέγεται ρε, πώς λέγεται ξεχνάω. Ο Στρέτσι, πώς λέει αυτός ο Στρέτσι. Γιατί είναι λίγο σαν ουμπάς, γιατί τον τρώω πολύ εύκολα. Αυτό είναι μια αλήθεια. Πήρα 1000 XP, 2000, 4000. Ναι, τι. Να καλό. Μέχρι να πεις. Εγώ είναι λίγο για τον άλλον αν θα θέλει έτσι τα teams. Εγώ δεν έχω όποιον για να παίξω, απλά ξέρω εγώ. Εγώ λίγο βοήθησα. Εδώ εσύ έκανες τα snipes. Να αλλάξω snipe. Αυτό είναι αλήθεια. Ξέρω εγώ, ναι. Έλα εδώ. Θέλω να με φάει, έλα. Έλα εδώ ρε, να με φας. Εδώ, cracked έχει γίνει. Τόσο καλές ομάδες έχουμε ρε, μια αγχώνεσαι. Όχι, για λίγο. Κιλάρι, μην το κάνει, έλα. Ρε, τι τρέχει. Μα, τι κάνει ρε. Δες το να. Έλα εδώ, κάνει ένα jump, έλα. Δεν το πήρε στο jump. Έλα, δεν πρέπει να κάνω το double. Δεν πρέπει να κάνω double. Για να κάνω double και δεν το πρόλαβα, κρίμα. Πες για να τραβηχτεί όλο, μισό. Λοιπόν, αυτό ήταν το Match Guys και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!